ανάλυση είχε ως μελέτη περίπτωση στην εταιρεία Προφάρ. Και στην ανάλυση που κάναμε δεν λάβουμε υπόψη τα ποιοτικά στοιχεία, όπως είναι τα στοιχεία του γάλακτος κτλ. Στην καρτέλα μας έχουμε τα περιεχόμενα, τα οποία αποτελούνται από το κεφάλαιο πρώτο, που είναι η ετήσια χρηματοοικονομική έκθεση, στα αγγλικά το annual report, τα χαρακτηριστικά της και η μελέτη της περίπτωσης για το φάρμακο. Στο κεφάλαιο 2, η κάθετη ανάλυση χρηματοοικονομικών καταστάσεων, εφαρμογή στα έτη 2010-2011. Στο κεφάλαιο 3, η οριζόντια ανάλυση χρηματοοικονομικών καταστάσεων, εφαρμογή εταιρείας. Η εταιρεία που επιλέξαμε είναι η Europharma, όπως είπα και πρωτίστως, τις οποίες τις χρηματοοικονομικές καταστάσεις και αναλύσεις. Όλες οι αναλύσεις έγιναν για τα έτη 2007 έως 2011 για να έχουν τα αποτελέσματα και συγκριτική αξία πέραν των μεταβολών τους. Τώρα στο πρώτο μας κεφάλαιο αναλύουμε λίστες χρηματοοικονομικής έκθεσης, μέσα στην οποία περιγράφονται όλες οι δραστηριότητες της εταιρείας κατά την προηγούμενη της χρήση. Με την οποία ένα στοιχείο μιας οικονομικής κατάστασης χρησιμοποιείται ως βάση υπολογισμού και όλα τα άλλα στοιχεία της οικονομικής κατάστασης συγκρίνονται ως προς αυτό για τον ισολογισμό πήραμε μία φορά το σύνολο του ενεργητικού ως 100% και βγάλαμε το ποσοστό αυτό όταν προσελόγαμε τα υπόλοιπα στοιχεία του ενεργητικού. 57,8%. Και το ίδιο ισχύει για τα υπόλοιπα, βλέπουμε στην κριτικά. Το ίδιο γίνεται και το προσωπικό, όπου για παράδειγμα το μετοχικό κεφάλαιο είναι το 23,78% έναντι του 20%. Παίζει επιχείρηση, τα έξοδα πηγαίνουν για την λειτουργία των χρηματοδοτικών και χρηματοδοτικών υπηρεσιών της. Τέλος, θα φτάσουμε στα πίνακα αποτελεσμάτων χρήσης. Τα οικονομικά στοιχεία χρησιμοποιούνται για την κατάρτιση του προϋπολογιστικού και αντίστοιχα μετά είναι πλεόνασμα το ποσό που δεν χρειάστηκε να χρηματοδοτηθεί για την επιχείρηση. Και τέλος, φτάσαμε στα μετά αποτελέσματα χρήσης, στο πίνακα αποτελεσμάτων, που έχουμε τη κύκλο εργασιών, μείον το κόστος πώλησης και βγαίνει το μικρό γιατί είμαστε μια άτομα ζωή να έχουμε. Θα σας παρουσιάσουμε τη διαχείριση του ανθρώπινου δυναμικού σε ξενοδοχειακές επιχειρήσεις. Τώρα θα δούμε εδώ το ρόλο του εργαζόμενου, όπου λόγω του ανταγωνισμού ο ρόλος του εργαζόμενου στο ξενοδοχειακό τομέα είναι πολύ σημαντικός, γιατί αποτελεί απαραίτητο εργαλείο για το ξενοδοχείο. Είναι τόσο απαραίτητος ο ρόλος του, όπου με μια λαθασμένη κίνηση και η τμήμα λογιστηρίου. Τώρα, λόγω της οικονομικής κρίσης... Στο βιογραφικό. Το τέταρτο βήμα είναι το βιογραφικό. Να δούμε τι είναι το βιογραφικό. Ένα βιογραφικό σημείωμα αποτελεί την κατανομή των γνώσεων, της πείρας και των δεξιοτήτων που αναπτύχθηκαν κατά την εκπαίδευση και την επαγγελματική σταδιοδρομία του υποψηφίου. Πάμε στη συνέντευξη λοιπόν. Η συνέντευξη ουσιαστικά αποτελεί έναν από τους δημοφιλέστερους τρόπους επιλογής προσωπικού. Είναι κυρίως δημοφιλής στον ιδιωτικό τομέα. Διακύει γύρω στα 10 με 15 λεπτά, όμως είναι αρκετά καθοριστικά ώστε να επηρεάσουν σε σημαντικό βαθμό την κατεύθυνση της καριέρας ενός ατόμου. Εμείς σε προηγούμενη παρουσίαση κάναμε ένα θεατρικό με το... και έχει θετικό συνήθως αποτέλεσμα. Άρα, ο πρώτος τύπος του επιχειρηματία και της επιχείρησης είναι ένας
μια υπολογισμένη, αν θέλετε, σύγκρουση με την αβεβαιότητα της οικονομίας και των επιχειρηματικών κύκλων, όπως λέμε, και του ανταγωνισμού στην αγορά. Αυτός είναι ο πρώτος τύπος του επιχειρηματία. Ο δεύτερος τύπος είναι αυτός που εισάγει καινοτομίες και νέες τεχνολογίες, κατά την έννοια τουλάχιστον του Ζόζεφ Σουμπέτερ, ο οποίος είναι αυτός που έγραψε εμπρηθής πάνω στο ρόλο της καινοτομίας και του καινοτόμου επιχειρηματία, τον οποίο αυτός δεν θεωρεί και τον κατεξοχήν επιχειρηματία, είναι αυτός που παίρνει, χωρίς να σημαίνει άποψη του Σουμπέτερ, είναι που ασχολήθηκε. Έως πάντων, η νέα καινοτομία σημαίνει ότι αυτού του τύπου επιχειρηματίες και επιχείρηση, ισορροπία η αγορά, αυτή ένα πολύ πολύπλοκο και συνεχώς μεταβαλλόμενο πεδίο οικονομικών σχέσεων.